Το θέμα της φετινής συνάντησης ήταν Μεγάλη Ελλάδα, Καλαβρία, Απουλία, Καμπανία. Και ξεκινώντας έτσι με τα συμπεράσματα, στην εναρτήρια ομιλία του ο καθηγητής κ. Χρήστο αναφέρθηκε στην προέλευση και αυτοσυνειδησία των Ελλήνων της Κάτω Ιταλίας, κάνοντας ιδιαίτερη αναφορά στις ιστορικές πηγές και την εξέλιξη της ιστορικής έρευνας για το ζήτημα της συνέχειας του ελληνισμού της περιοχής. Ιδιαίτερος λόγος έγινε στη μορφή του Οσίου Νείλου και στις πληροφορίες που μας δίνει ο βίος του, καθώς και άλλα γεωλογικά κείμενα. Η επίδραση αυτή ασκείται και στους ίδιους τους Νορμανδούς κυριάρχους. Υπάρχει ο περίφημος πρίγκιπας Χριστόδουλος του Παλέρμο, Νορμανδός, ο οποίος μάλιστα αφιέρωσε βυζαντινούς ναούς στην πόλη του, οι οποίοι υπάρχουν ακόμα και αποτελούν στοιχείο της βυζαντινής τέχνης στην περιοχή. Φέρει ελληνικό όνομα γιατί ακριβώς είχε ελληνική επίδραση στην περίοδο. Η δεύτερη περιοχή φυσικά είναι η Καλαβρία, η οποία διατήρησε το ελληνικό στοιχείο ισχυρό μέχρι τον 17ο αιώνα, μέχρι τα 40 χρόνια, και λήψη ανάπτυξη φυσικά μέχρι σήμερα. Και βέβαια η Απουλία, η οποία μαζί με ένα τμήμα της Λουκανίας, που είναι ανάμεσα δηλαδή, ανάμεσα στη Καλαβρία και η Απουλία, ονομάστηκε επισήμως Λαγκοβαρδία από τους Βυζαντινούς. Αυτός είναι ένας τεχνικός όρος, γιατί ονομάστηκε Λαγκοβαρδία, γιατί είναι η περιοχή που ανακαταλήθηκε από τους Λαγκοβάρδους. Δηλαδή την κατήχαν Λαγκοβάρδια πρίγκιπες του Νοτιού Ιταλίας, έρχονται οι Βυζαντινοί, την ξαναπαίρνουν πίσω και τον ονόμασαν θέμα Λαγκοβαρδίας και Λαγκοβαρδίας. Η πρώτη συνεδρία έχει γενικό θέμα τη διαχρονική παρουσία του ελληνισμού στη Μεγάλη Ελλάδα. Ο Παναγιώτης Μητρόπαπας αναφέρθηκε στην αρχαιότητα και στις εγκαταστάσεις των Ελλήνων στον χώρο, με τους επικισμούς, την ανάπτυξή τους, τα χαρακτηριστικά τους. Ο Νικήτας Σταματελόπουλος παρουσίασε την περίοδο της ρωμαϊκής επέκτασης στην Νότια Ιταλία, στις σχέσεις των ελληνικών πόλεων με τη Ρώμη, τη διαμόρφωση των νέων συνθηκών στον χώρο και τις ελληνικές επιδράσεις που δέχτηκε ο ρωμαϊκός πολιτισμός. Η Διονυσία Ρωσιδάκη αναφέρθηκε ακολούθως στη Βυζαντινή περίοδο και στην διοικητική, πολιτική και στρατιωτική γεωγραφία του χώρου μέχρι τον 11ο αιώνα, δηλαδή την κατάκτηση της περιοχής από τους Νορμανδούς. Η Ειρήνη Μόσχου μίλησε για την κατάσταση και την επιβίωση του ελληνισμού της περιοχής μετά τη Βυζαντινή περίοδο, τις δυσκολίες και τις πιέσεις που δέχτηκε ο ελληνισμός αυτός. Η Τούλα Πατούχου παρουσίασε τη γεωγραφία του ελληνισμού της Μεγάλης Ελλάδας σήμερα, κάνοντας αναφορές στη διατήρηση των ελληνικών γλωσσικών ιδιωμάτων και τις σημερινές προσπάθειες για τη διάσωση και καταγραφή τους, αλλά και την επαναδραστηριοποίηση της Ορθοδοξίας του χώρου. Η δεύτερη συνεδρία έχει ως θέμα την Βυζαντινή Μεγάλη Ελλάδα. Ο πατέρας Χριστόδουλος Αναγνωστόπουλος μας έδωσε μια όμορφη επισκόπηση της Βυζαντινής περίοδου στην Ιταλία και τη Μεγάλη Ελλάδα. Ο Αλέξανδρος Κούτσης, στη συνέχεια, μας μετέφερε με την ανακοίνωσή του στην Απουλία, δίνοντάς μας μια γεωγραφική περιγραφή της κατά τη Βυζαντινή περίοδο. Η Χρυσαυγή Πετροπουλάκη συνέχισε την περιδιάβαση της Βυζαντινής Κάτω Ιταλίας, παρουσιάζοντάς μας την περιοχή της Καλαβρίας και τη διαχρονική εκεί παρουσία των Ελλήνων από την αρχαιότητα έως σήμερα. Η Αρσινόη Κορομιλά ολοκλήρωσε την περιδιάβαση του χώρου με την αναφορά της στην Καμπανία. Μέσα από το λόγο και τις εικόνες μας έδωσε μια όμορφη γεωγραφική και ιστορική περιγραφή της περιοχής με τα πολλά βυζαντινά στοιχεία που διασώζονται. Ενδιαφέρον είχε αναφορά της στις καμπάνες. Η Νίκη Χιωτέλη μας έδωσε το ιστορικό πλαίσιο της Βυζαντινής Κάτω Ιταλίας, προσφέροντάς μας σημαντικές πληροφορίες για τη βυζαντινή παρουσία και διοίκηση της περιοχής ως την ορμανδική κατάκτηση το 1071. Η συνεδρία ήταν αφιερωμένη στον ελληνικό πολιτισμό στον χώρο της Μεγάλης Ελλάδας. Ο Νίκος Ζαΐμης μας μίλησε για την παιδεία του ελληνισμού της Κάτω Ιταλίας και τη διαχρονική πορεία της, με ιδιαίτερη αναφορά στον Πυθαγόρα, τον Ξενοφάνη και τον Αρχιμίδη, τον Όσιο Μεθόδιο, τον Νικόλο Εξεδρούντος και άλλους. Ο Δημήτρης Παναγιωτόπουλος αναφέρθηκε στο ελληνικό κώδικα του 6ου αιώνα της Καλαβρίας και τα Ευαγγελιστάρια της Κάτω Ιταλίας, παρουσιάζοντάς μας με εικόνα και ήχο ενδιαφέρον την κυκλοφορία των ελληνικών βιβλίων, κυρίως εκκλησιαστικών, στον χώρο της Νότιας Ιταλίας, την τέχνη τους και την σημασία τους στη λατρεία.
Η Σμαραγδή Αρβανίτη μας ταξίδεψε την παρουσίασή της στην κεραμική παραγωγή βορείων κυρίως ιταλικών εργαστηρίων από τον 13ο αιώνα, την διείσδυση και διακίνησή της στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία, επικεντρώνοντας το ενδιαφέρον στο παράδειγμα της Θήβας και της αλληλεπιδράσης με την κεραμική του κυρίως ελλαδικού χώρου. Η τέταρτη συνεδρία ασχολήθηκε με την εκκλησιαστική διοίκηση και οργάνωση της Κάτω Ιταλίας. Ο Παναγιώτης Λεβάκος μας παρουσίασε μια κατοπιστική επισκόπηση στην οργάνωση και διοίκηση της Εκκλησίας της Κάτω Ιταλίας από τους Αποστολικούς χρόνους ως και την περίοδο της κατάκτησης περιοχής από τους Νορμανδούς. Η Κατερίνα Τσελικίδου συνέχεια ασχολήθηκε με την Μητρόπολη Ιδρούντος στην Κάτω Ιταλία και τις υποκείμενες αυτήν επισκοπές, τους σημαντικότερους επισκόπους και τους Μητροπολίτες της. Ο Χρήστος Ντελαπόρτας παρουσίασε το τυπικό της Βόβα, ένα βυζαντινό μοναστικό λειτουργικό τυπικό που χρησιμοποιήθηκε από τους ελληνόφωνους κατοίκους της εποχής κατά το 16ο αιώνα, απηχώντας όμως παλαιότερες παραδόσεις τυπικών. Η πέμπτη συνεδρία είχε ως θέμα την αναδιοργάνωση της εκκλησιαστικής διοίκησης της Μεγάλης Ελλάδας. Ο Αλέξανδρος Γραμματικόπουλος ασχολήθηκε με ένα πολύ ενδιαφέρον για την εκκλησιαστική διοίκηση θέμα, την υπαγωγή των εκκλησιαστικών υπαρχιών της Κάτω Ιταλίας στην Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης και την αντίδραση της Ρώμης και τον ρόλο που διαδραμάτισαν τα πολιτικά και ιστορικά γεγονότα στο θέμα αυτό. Ο Γιώργος ο Διαμαντόπουλος μας παρουσίασε την επιστολή του Αρχιεπισκόπου Αχριδιδών Λέοντα προς τον Τρανίας Ιωάννη του 1053, τις παραμονές δηλαδή του σχίσματος, και με θέμα σχετικό με την παπική καινοτομία της χρήσης των ενδύμων στη Θεία Λατρεία. Η έκτη συνεδρία στη συνέχεια ασχολήθηκε με δύο εξέχουσες εκκλησιαστικές προσωπικότητες της Καλαβρίας, αυτή του Οσίου Νείλου και του Βαρλάμου του Καλαβρού, τα σχετικά με τους οποίους ανέπτυξαν ο Νίκος Κατσικούλης και η Ελίζα Κιδωνιαίος. Η προσωπικότητα του Οσίου Νείλου σηματοδότησε πνευματικά την Ιταλία κατά τον 10ο αιώνα, ενώ ο Βαρλάμου διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στα θεολογικά και πολιτικά δρόμενα του 11ου αιώνα. Το 14ο αιώνα, συγγνώμη. Η 7η συνεδρία μας εισήγαγε στην Αγιολογία της Μεγάλης Ελλάδας. Ο Δημήτρης Αλεξόπουλος αναφέρθηκε ποιητικά, θα έλεγα, στην κοινωνική ανθρωπολογία των Αγίων της Μεγάλης Ελλάδας, τους οποίους παρομοίασε ως αστέρας, με το συμβολικό όνομα Μέγας Δυτικός και με τρόπο ανθρωπολογικό και λογοτεχνικό συνάμα. Η Αλεξάνδρεια Ιωαννίδου αναφέρθηκε στον Όσιο Ηλία του Σπηλαιώτη, έναν καλαβρό μοναχό του 9ου αιώνα, που διέλαμψε με τη μορφή, την άσκηση και τα θαύματά του στον χώρο της Κάτω Ιταλίας. Ο Κώστας Ιωαννίδης ακολούθως μας μίλησε για τη μεγάλη μορφή του Ιωάννου του Θεριστή, ο οποίος διέλαμψε στον χώρο των Κατοϊταλών ασκητών του 11ου αιώνα. Η Πινελόπη Μουκουγιάννη μας μετέφερε με λόγο και εικόνα στον χώρο της τέχνης και συγκεκριμένες απεικονίσεις των Αγίων στη Βυζαντινή τέχνη της Νότιου Ιταλίας, από τον 9ο έως τον 14ο αιώνα, σε μονές, ναούς και σπήλαια της Κάτω Ιταλίας, γεγονός που αποδεικνύει τη συνέχεια της πολιτισμικής παρουσίας των Βυζαντινών εκεί και μετά την νορμανδική κατάκτηση. Ο Κώστας Σουσαΐτης παρουσίασε τις υμνολογικές αναφορές στον Βαρλάμ Καλαβρό σε κανόνες ακολουθούν του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, στα θεολογικά και δογματικά στοιχεία που περνούν στα υμνολογικά αυτά κείμενα και στους χαρακτηρισμούς για τον Βαρλάμ τον Καλαβρό σε αντιδιαστολή με την προσωπικότητα του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Η τελευταία συνεδρία ήταν αφιερωμένη στην Ορθοδοξία και τον Ελληνισμό της Κατοϊταλίας έως σήμερα. Η Παρασκευή, η Βαντή, αναφέρθηκε στο ελληνικό ίδιωμα της Καλαβρίας και στις διατηρούμενες σήμερα παραδόσεις και έθιμα στα χωριά, με ελληνόφωνο ακόμη πληθυσμό και στις προσπάθειες που γίνονται για τη συνέχιση αυτών των παραδόσεων. Η Πασχαλία Μινοπούλου παρουσίασε τα Ορθόδοξα Μοναστήρια της Καλαβρίας, μάρτυρες σήμερα της βυζαντινής παράδοσης της περιοχής. Ο Κώστας ο Τρικαλίτης στη συνέχεια μας ξενάγησε στην ιστορία και παράδοση της Μονής του Αγίου Ιωάννου του Θεριστή, του σπουδαιότερου ίσως βυζαντινού μοναστηριού στην Καλαβρία, που ήκμασε έως τον 17ο αιώνα. Η Μαρίσια Καραθίνη με τη σειρά της μας ξενάγησε στους Ορθόδοξους ναούς, κρύπτες και ιερά σπήλαια της ευρύτερης περιοχής του Οτράντο, μάρτυρες της ζωντανής βυζαντινής παράδοσης στην Κάτω Ιταλία. Και τέλος, η Ευθυμία Χειροπούλου μας παρουσίασε την Ορθόδοξη κοινότητα της Νάπολης στην Καμπανία, δίνοντάς μας μια επισκόπηση της ιστορίας της πόλης
και της ορθόδοξης παρουσίας και δραστηριότητας σε αυτήν. Άλλο ένα συνέδριο που ήταν μια ευκαιρία να βρεθούμε καταρχήν όλοι μαζί, να δουλέψουμε όλοι μαζί. Είναι πολύ δύσκολο, είναι αλήθεια, το να μπορείς να μιλήσεις, να σταθείς απέναντι σε συναδέλφους σου. Και για μας είναι σημαντικό να μπούμε στη διαδικασία και εσείς να μάθετε να το κάνετε αυτό σωστά. Είναι μια διαδικασία δύσκολη πολλές φορές. Οι παρατηρήσεις γίνονται πάντα με καλή διάθεση και με στόχο ακριβώς να βελτιώσουμε την εικόνα του κειμένου μας και πάνω απ' όλα να μάθουμε πώς είναι να βρισκόμαστε σε μια ανοιχτή διαδικασία. Να προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε ότι η επέκταση όλης αυτής της συνάντησης που γίνεται εδώ είναι η συνάντηση όλων μας στον Ναό του Θεού, στην Εκκλησία, προκειμένου όλοι μαζί εκεί να νιώσουμε αυτή την ενότητα πιο πλήρη και πιο ασφαλή και σίγουρη. Αυτό προσπαθούμε να δώσουμε αυτά τα χρόνια και γι' αυτό και ο Γέροντας δίνει αυτή την ευλογία και την άδεια να γίνεται αυτό εδώ, προκειμένου η δική μας προσφορά να είναι ένα μικρό λιθαράκι στον καθένα, προκειμένου να αρχίσει να προβληματίζεται στο θέμα της προσευχής, της ένωσης του με το Θεό και από εκεί και πέρα, προχωρώντας στη ζωή του, να νιώθει πιο ασφαλής και πιο σίγουρος και να οδηγεί τα βήματά του προς τα εκεί, προκειμένου να νιώθει γεμάτος και οτιδήποτε και αν κάνει, να έχει την ευλογία